πνεύματος ή με τα πάντων ημών. Αμήν. Σας εύχομαι καλή υπόλοιπη Μεγάλη Τεσσαρακοστή και χαρούμενο και ευπρόσινο Άγιον Πάσχα. Και ιδιαιτέρως θέλω να στείλω ένα θερμό χαιρετισμό στους συμπατριώτες μου, τον κύριο Ανέστη Παπαδόπουλο και την σύζυγό του, την κυρία Τούλα. Μακάρι να είμαστε μαζί τη νύχτα το Πάσχα. Εγώ θα είμαι το Πάσχα τη Μεγάλη Εβδομάδα και το Πάσχα στην Ύβρο. Εκείνοι, αν δεν θα μπορέσουν να έρθουν από την Αμερική, τουλάχιστον να στρέψουν τη σκέψη τους και την προσευχή τους προς το αγαπημένο και πολύπαθο νησί μας. Χρόνια πολλά, καλές εργασίες, καλή δύναμη. Thank you so much for being with us. We look to you as a beacon of the truth and steadfastness of our faith, as a person who suffers martyrdom. We thank you. Ευχαριστώ και εύχομαι ο Θεός να είναι πάντοτε μαζί σας, με τα πρόσωπά σας, με τις αγαπητές οικογένειές σας, με όλη τη Μητρόπολη του Ντιτρόιτ και με όλη την ομογένεια της Αμερικής. Καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση.